πώς μπορώ να είμαι συνεπής σε αυτό που ξεκινώ, πώς μπορώ να είμαι συνεπής στη νέα μου δουλειά, σε αυτό που ξεκίνησα, στις επενδύσεις μου, στο trading, στη ζωή μου, στην οικογένεια μου, στους στόχους μου. Παιδιά, το να είσαι συνεπής, το που έφερε στα αγγλικά, consistent, είναι ένα από τα πιο δύσκολα και χρειάζεται πολλή προεργασία, χρειάζεται πολλή εξάσκηση και χρειάζεται πλάνο και πρόγραμμα. Σήμερα σε αυτό το live θα δούμε 10 συγκεκριμένα σημεία που πρέπει να κάνετε για να είσαστε συνεπείς. Είναι πολύ σημαντικό το να είσαι συνεπείς, γιατί πολλοί κόσμος δυσκολεύεται στο να μπορέσει να ακολουθήσει έναν πλάνο και να μείνει σε αυτό το πλάνο και να προχωρήσει. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι για όλους. Είτε έχεις δική σου επιχείρηση, είτε σκέφτεσαι να ξεκινήσεις δική σου επιχείρηση, είτε απλά θέλεις να επενδύσεις, είτε έχεις την οικογένεια σου, οτιδήποτε. Θα σου πω 10 σημεία τα οποία πρέπει να κάνεις εσύ για να μπορέσεις εσύ να είσαι συνεπής. Πρώτα απ' όλα, πριν αρχίσω τα 10 σημεία, για να μπορέσουμε να είμαστε συνεπείς, είναι μια απόφαση την οποία πρέπει εμείς ήδη να πάρουμε. Το να θέλει κάποιος να είναι συνεπής, αλλά να μην το έχει αποφασίσει, ό,τι και να σου πω σε αυτό το βίντεο, δεν θα έχει απολύτως κανένα νόημα. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα follow, είτε εδώ που είμαστε τώρα, είτε μέσα στο YouTube, γιατί βγάζουμε πάρα πολύ υλικό για διάφορα θέματα, για trading, κρύπτος, επενδύσεις, επιχειρηματικότητα, προσωπικής ανάπτυξης. Το λοιπόν, άρα αρχίζουμε το μάθημά μας. Νούμερο 1 σημείο που πρέπει να έχουμε όταν εμείς θέλουμε να είμαστε συνεπείς. Πρέπει για αρχή να καθορίσουμε σαφέστατους στόχους. Γιατί θέλω να είμαι συνεπής? Γιατί κάποιος μου λέει, ξέρεις Ανδρέα, θέλω να είμαι συνεπής σε αυτό που κάνω. Και λέω, τι κάνεις? Μου λέει, δεν ξέρω ακριβώς, σκέφτομαι να κάνω αυτό ή ίσως αυτό ή ίσως αυτό. Παιδιά, δεν μπορούμε να είμαστε συνεπείς αν δεν ξέρουμε ακριβώς το στόχο για τον οποίο θέλουμε να είμαστε συνεπείς. Άρα το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να ορίσετε τι θέλετε να πετύχετε. Και να έχετε πολύ σημαντικό σταφείς και συγκεκριμένους στόχους μέσα σε χρονικά περιθώρια για να μπορέσετε εσείς να είσαστε συνεπείς. Άρα, ανάλογα με το τι θες να κάνεις, πρέπει να πιάσεις εσύ πρώτα απ' όλα ένα κομμάτι χαρτί ή στον υπολογιστή σου και να γράψεις κάτω τι ακριβώς θες να πετύχεις. Τι είναι αυτό το οποίο θα σε παρακινήσει εσένα να θες να είσαι συνεπής. Εντάξει, πολύ σημαντικό αυτό είναι και το νούμερο 1. Δηλαδή, γράψε κάτω ακριβώς τι θες να κάνεις, σε πόσο καιρό έχεις σκοπό να πετύχεις αυτό το πράγμα, που αυτό είναι λίγο πιο γενικό, οπότε δεν πετυχαίνουμε τον στόχο μας ακριβώς. Απλά σου δημιουργεί μια εικόνα στο πότε περίπου θες εσύ να το πετύχεις. Νούμερο 2. Πρέπει να δημιουργήσετε ένα σχέδιο, έναν πλάνο. Τι εννοώ να δημιουργήσετε ένα σχέδιο, ένα πλάνο? Είναι καλό να έχουμε ένα στόχο, αλλά εάν δεν έχεις ένα πλάνο στο πώς να φτάσεις στο στόχο σου, δεν θα βγάζει κανένα νόημα το να είσαι συνεπής, αλλά να μην ξέρεις τι κάνεις. Το να δημιουργήσεις έναν πλάνο, ένα σχέδιο, θα σε βοηθήσει εσένα. Σκεφτείτε το σαν την πορεία ενός πλοίου. Για παράδειγμα, θέλεις να ταξιδέψεις από ένα νησί σε ένα άλλο νησί. Υπάρχει ακριβώς πορεία. Πότε θα στρίψεις, πότε θα πας, πώς πας, ποιες μοίρες θα αλλάξεις. Το ίδιο πρέπει να είναι και η έναρξη αυτό που θέλετε να κάνετε. Πρέπει να έχετε δηλαδή να αναπτύξετε έναν λεπτομερές σχέδιο ή δρομολόγιο, να το πούμε έτσι, για να φτάσετε στους στόχους σας. Πρέπει να βάλετε κάτω και να κατανείμετε μεγαλύτερους στόχους σε πιο μικρούς, δηλαδή να τους σπάσετε. Π.χ. θέλεις για παράδειγμα να εκπαιδευτείς και να μάθεις πώς να κάνεις επενδύσεις, πώς να γίνεις trader ή να στήσεις μια δική σου επιχείρηση. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος στόχος. Ωραία. Για να σπάσεις αυτόν τον στόχο τώρα πρέπει να δεις ακριβώς τα βήματα που πρέπει να κάνεις. Άρα, παίρνεις την κυριότερη ιδέα, την μεγάλη ιδέα, τη σπάζεις σε πιο μικρά, αυτά σε πιο μικρά, έτσι ώστε να έχεις καθημερινά αυτό που λέμε κάτι να κάνεις. Γιατί συνδέοντας αυτά τα κομμάτια του puzzle, να τα πούμε έτσι, θα σε πάρει στον πιο μικρό στόχο, ο πιο μικρό στόχο στον πιο μεγάλο στόχο και σε κάποια στιγμή θα έχεις φτάσει στο στόχο σου που είναι ο αρχικός. Άρα, πιάσ' το στόχο σου, σπάσε το στόχο σου σε διάφορα task, δραστηριότητες που πρέπει να κάνεις για να μπορέσεις εσύ να ξέρεις ακριβώς τι κάνεις, να έχεις έναν πλάνο. Αν δεν το κάνεις αυτό, δεν θα σε βοηθήσει ούτε η ψυχολογία σου. Γιατί, παιδιά, το να είμαστε συνεπείς δεν είναι ότι κάποιος δεν θέλει να είναι συνεπής. Ο περισσότερος κόσμος δεν είναι συνεπής γιατί δεν ξέρει τι να κάνει για να είναι συνεπής. Γι' αυτό πολλές φορές ξυπνάμε το πρωί και η ζωή μας είναι
περισσότερο στο πιο φλου, να το πω έτσι. Για ποιο λόγο? Για τον λόγο ότι δεν ξέρουμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε. Άρα ο στόχος μας είναι να ξέρουμε ακριβώς τι έχουμε να κάνουμε. Όταν ξέρουμε τι έχουμε να κάνουμε, τότε το αρχίζουμε και το κάνουμε. Νούμερο 3. Πρέπει να καθιερώσουμε ρουτίνες. Όπως για παράδειγμα, ξέρεις ότι καθημερινά εσύ θα ξυπνήσεις και θα πας στη δουλειά σου και ξέρεις ακριβώς τι ώρα πρέπει να είσαι εκεί, τι ώρα σχολάνεις, τι ώρα κάνεις διάλειμμα, τι ώρα τρως, τι ώρα θα πρέπει να παραδώσεις το report, ξέρω, στη δουλειά σου. Πρέπει να κάνεις ακριβώς ρουτίνα τη συνήθεια που θες εσύ να αναπτύξεις. Δηλαδή, θες για παράδειγμα να μάθεις κάτι καινούριο, να αναπτύξεις κάτι καινούριο. Πρέπει να ξέρεις ακριβώς τις ώρες, τις μέρες που θα κάνεις τι και πότε θα το κάνεις. Δηλαδή πρέπει να γίνει μια ρουτίνα. Οι ρουτίνες κάποιες φορές, παιδιά, ίσως να είναι κάτι που δεν αρέσει σε πολλούς, αλλά η ρουτίνα είναι αυτόν που σε πληρώνει εδώ και πολλά χρόνια. Στη δουλειά σου έχεις αυτό που λέμε ρουτινιάσει, αλλά επειδή συνεχίζεις να κάνεις αυτό που κάνεις, βγάζεις λεφτά. Άρα με το ίδιο σκεπτικό πρέπει και εσύ να βρεις τη ρουτίνα για αυτό που θες να κάνεις. Είναι εύκολο? Δεν είναι εύκολο, είναι δύσκολο να θες να κάνεις κάτι, αλλά να νιώθεις αυτή την ψυχολογική πίεση, να μην θες να το κάνεις, να βαριέσαι. Η ρουτίνα θα σου πει πρέπει να το κάνεις, δεν με νοιάζει, κάνε το. Όπως πας δουλειά και δεν σου αρέσει, πρέπει να το κάνεις. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Πρέπει, παιδιά, το τέταρτο κομμάτι να δώσουμε προτεραιότητα σε αυτό που θέλουμε. Δηλαδή, επικεντρωθείτε σε αυτό που είναι πιο σημαντικό και αποφεύγετε τις δραστηριότητες που αποσπούν την προσοχή σας. Για παράδειγμα, πρέπει να κατατάξετε τι είναι πιο παραγωγικό για εσάς. Γιατί το βλέπω και από τους μαθητές που έχουμε μέσα στην ακαδημία, ότι πολλές φορές τους βάζουμε για παράδειγμα κάποιες ασκήσεις, είτε για επενδύσεις, είτε για να κάνουν κάποιες αναλύσεις και έχουν το κινητό τους δίπλα τους. Ανάβει το κινητό τους, στέλνει ένα μήνυμα, αφήνουν την ανάλυση, παίρνουν το κινητό, γράφουν. Έρχεται μια ειδοποίηση, παίρνουν το κινητό, γράφουν. Μετά από 5 λεπτά να μπουν λίγο το TikTok, να κάνουν scroll. Όλο αυτό, παιδιά, αποσπά την προσοχή σας. Πρέπει δηλαδή να δώσετε προτεραιότητα σε αυτό που θέλετε να κάνετε. Να πάρεις την απόφαση και να πεις ότι θα βάλω ένα χρονόμετρο και αυτό είναι ένα πρακτικό tip που θέλω να το εφαρμόσετε. Θες να κάνεις κάτι, είτε στο υπολογιστή σου είτε στο κινητό σου, υπάρχει αυτό που λέμε αντίστροφη μέτρηση ή χρονομέτρο. Το παίρνεις, λες πόση ώρα θέλω να δουλέψω. 15 λεπτά, 20 λεπτά. Ξεκίνα με μικρά βήματα, ξέρω εγώ. Κάτσε κάτω και δούλεψε 10 λεπτά, 15. Και πες ότι θα δουλέψω 15 λεπτά και μετά θα πιάσω το κινητό μου να κάνω scrolling. Άρα αυτά τα 15 λεπτά, μόλις βάλεις το χρονόμετρο, θα είσαι συγκεντρωμένος εκεί. Γιατί αυτό θα σε βοηθήσει να δουλέψεις και παραγωγικά και πιο γρήγορα. Ωραία. Νούμερο 5. Πρέπει να παρακολουθούμε την πορεία της εξέλιξής μας. Πάρα πολλοί κόσμος που ξεκινά, θα μιλήσω για τα μαθήματα της Ακαδημίας. Πάρα πολλοί κόσμος που ξεκινά τα μαθήματα, ξεκινά, κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 15, 20 βήματα. Μετά όμως, επειδή έχει μάθει κάποιες βασικές αρχές, δεν βλέπει πίσω να δει που έμεινε και μου λένε Αντρέα, μα χάθηκα τώρα που είμαι, τι κάνω, πώς προχωράω. Η πρώτη αντίδραση που κάνω σε όλους είναι ποιο ήταν το μάθημα που έκανες προηγουμένως, αυτό. Το μάθες, ναι. Ποιο είναι το επόμενο μάθημα, αυτό. Πήγαινε εκεί. Άρα πρέπει να καταγράφουμε την πρόοδο μας. Δηλαδή να κάτσουμε να δούμε κάτω σε ποιο σημείο είμαστε, να δούμε πού είμαστε και σε ποιο σημείο θέλουμε να πάμε. Άρα πρέπει εμείς να έρθουμε να δούμε ποιο ακριβώς είναι το επόμενο μας βήμα, ποιο ήταν το προηγούμενο, για να έχουμε μια κατεύθυνση και να γνωρίζουμε την πρόοδο μας. Αν είσαι στο φλου και δεν ξέρεις που είσαι, δεν πρόκειται να προχωρήσεις. Νούμερο 6. Παιδιά, παίρνετε σημειώσεις, μια ανακεφαλαίωση για τα παιδιά που μπαίνουν τώρα. Μιλούμε για πρακτικούς τρόπους με τους οποίους μπορεί κάποιος να είναι συνεπής σε οτιδήποτε επιθυμεί και θέλει να αρχίσει. Νούμερο 1, είπαμε ότι πρέπει να έχεις σαφέστατους στόχους, να ξέρεις τι κάνεις. Νούμερο 2, να έχεις ένα πλάνο και να ξέρεις ακριβώς τι θα κάνεις, να σπάσεις δηλαδή αυτούς τους στόχους. Νούμερο 3, πρέπει να καθιερώσεις τις ρουτίνες σου, να το πούμε έτσι. 4, πρέπει να δώσεις προτεραιότητα σε αυτά που θα σε βοηθήσουν. Νούμερο 5, να παρακολουθείς την πορεία σου, να ξέρεις πού είσαι και πού πρόκειται να πας. Και συνεχίζουμε στο νούμερο 6, πρέπει να καταλάβετε παιδιά ότι είστε υπεύθυνοι
για το αποτέλεσμα και για τις δράσεις σας και για τις πράξεις σας. Άρα πρέπει εσείς ήδη να αναλάβετε την ευθύνη. Πώς αναλαμβάνω την ευθύνη και πώς μπορώ εγώ να είμαι υπόλογος για αυτά που πρόκειται να κάνω? Υπάρχουν κάποιοι τρόποι πρακτικοί. Για παράδειγμα, τι σημαίνει να είμαι υπεύθυνος για αυτά που κάνω? Πάρα πολλές φορές, όταν είναι να ξεκινήσουμε κάτι δικό μας από το μηδέν, έχουμε την τάση να μην μιλάμε, να μην το μοιραζόμαστε, να το κρατάμε για τον εαυτό μας, γιατί πάντα έχουμε στο μυαλό μας αυτόν τον φόβο, αυτή την αμφιβολία. Ένας τρόπος, παιδιά, που θα σας βοηθήσει εσάς να είσαστε συνεπείς, consistent μέσα στην πρόοδο σας, είναι να μοιραστείτε με κάποιον, είτε ένα φίλο σας, είτε ένα συνεργάτη, είτε ένα μέντορα, έναν προπονητή, ανάλογα με τι θα ασχοληθείτε, τους στόχους σας, και να του πείτε τι ακριβώς θέλετε εσείς να πετύχετε και να του λέτε, ξέρω εγώ, Ανδρέα μου, φίλε, ο στόχος μου είναι να βάλω παραπάνω λεφτά. Λοιπόν, πες μου τι να κάνω. Ωραία, κάνε αυτό, τέλεια. Θα κάνω αυτές τις ασκήσεις και αυτά τα βήματα μέχρι το τέλος της επόμενης εβδομάδας. Τέλεια. Άρα, εγώ θα περιμένω από τον Γιώργο, τη Μαρία, ότι μέχρι τέλος της άλλης εβδομάδας πρέπει να μου παραδώσει και να μου δείξει ότι έχει κάνει αυτό το πράγμα. Άρα, να είσαι υπεύθυνος και απέναντι στο άλλον υπόλογος, γιατί όλο αυτό θα σε βοηθήσει να μπορέσεις εσύ να είσαι και πιο συνεπής. Δηλαδή να ξέρεις ότι θα πρέπει να δώσεις ένα εισαγωγικά report σε ένα άλλο. Και είναι και ένας λόγος που πολλές εταιρείες δουλεύουν πάρα πολύ συστηματικά και βγάζουν και λεφτά και ο κόσμος είναι παραγωγικός. Γιατί εσύ που είσαι υπάλληλος, για παράδειγμα, ξέρεις ότι το αφεντικό σου λέει μέχρι τέλος της εβδομάδας, Αντρέα μου, θέλω να μου παραδώσεις αυτά τα reports ή αυτά, ξέρω, να τελειώσεις τη δουλειά μέχρι τέλος της εβδομάδας. Εσύ, επειδή είσαι υπάλληλος, θα πεις, ok, θα το κάνω, και το κάνεις. Είτε θα μείνεις παραπάνω ώρα, είτε θα το πετύχεις. Τότε γιατί στη δική σου δουλειά, στη δική σου έναρξη κάτι καινούργιο δεν το κάνεις αυτό? Πρέπει να είσαι υπόλογος σε κάποιον, έτσι ώστε αυτόν όλο να σε προωθεί, να θες να δουλέψεις. Και αν νιώσεις ότι βαριέσαι, να πεις ότι ξέρεις, πρέπει να τα στείλω το Ανδρέα, του είπα ότι θα πρέπει να το κάνω. Λοιπόν, νούμερο 7, παιδιά, πρέπει να μάθετε ότι θα υπάρξουν εμπόδια σε όλη αυτή την πορεία. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν αναμενόμενα εμπόδια και αποτυχίες στον δρόμο της επιτυχίας σε οτιδήποτε πάρουμε αποφάση. Μάθετε από αυτές τις εμπειρίες, χρησιμοποιήστε τις ως ευκαιρίες για ανάπτυξη. Δεν υπάρχει άτομο που να ξεκίνησε κάτι καινούριο, που να είπε ότι θα κάνω κάτι που θα με βοηθήσει και οικονομικά και στη ζωή μου και να μην αντιμετώπισε δυσκολίες, είτε από ανθρώπους δικούς του, είτε από τον κύκλο του που δεν μπορεί να καταλάβει ότι ξέρεις, αυτός είναι ο στόχος μου και θέλω να αναπτύξω, είτε από οικονομικής άποψης. Γενικά, πρέπει να θυμάστε ότι οτιδήποτε θα πάρετε την απόφαση να ξεκινήσετε, θα υπάρξουν αυτό που λέμε και τα εμπόδια που θα προσπαθήσουν να σας τραβήξουν πίσω. Όλα αυτά τα εμπόδια, παιδιά, πρέπει να χρησιμοποιήσετε για να γίνετε καλύτεροι. Δεν θα υπάρξει κάτι αξιόλογο που θα αξίζει ο κόπος να πεις ότι θα το κάνω και δεν θα σε δυσκολέψει. Πολύ σημαντικό να το θυμόμαστε αυτόν σαν ένα κίνητρο, όπως είπαμε και στο μήνυμα. Λοιπόν, το επόμενο, πάμε στο 8. Βρείτε πηγές που θα σας οδηγήσουν και θα σας δίνουν κίνητρα. Συνήθως τον άνθρωπο τον παρακινούν 2 ψυχολογικά κίνητρα. Νούμερο 1. Το κίνητρο του ότι εάν πετύχω θα ζήσω τη ζωή που θέλω και θα έχω τόσα ωραία πράγματα. Δηλαδή το κίνητρο της ευχαρίστησης και το κίνητρο του πόνου. Δηλαδή αν δεν πετύχω θα είμαι μια ζωή έτσι, δεν θα μου αρέσει, θα είμαι χάλια, θα δυσκολεύομαι. Το 80% των ανθρώπων παρακινούνται με τα κίνητρα του πόνου, της αρέσκειας. Και το 20% παρακινείται με τα κίνητρα της αρέσκειας. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι γιατί όταν βρίσκεσαι μέσα σε μια κατάσταση την οποία δεν σου αρέσει ή δεν σε παρακινεί να δουλέψεις ή να αναπτυχθείς, όλων αυτών θεωρείται ένα κίνητρο για να ψάξεις να κάνεις κάτι καλύτερο. Άρα πιάσε αυτά τα κίνητρα και χρησιμοποίησε τα. Πες ότι, ξέρεις, δεν μ' αρέσει η δουλειά μου, δεν μ' αρέσει αυτό που κάνω, δεν μ' αρέσει ο μισθός μου, δεν μ' αρέσει το αφεντικό μου, δεν μπορώ, με παρακολουθεί, μου στέλνει, με πρίζει, τον έχω βαρετεί, με έχω κουραστεί. Θα φύγω, θα κάνω ό,τι γίνεται για να γίνω το αφεντικό του αυτού. Αυτό είναι ένα κίνητρο.
Άρα πρέπει να βρεις τα κινήτρα σου. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, παιδιά, που δεν έχουν καν κινήτρα. Τι σου αρέσει να πετύχεις? Πώς σου αρέσει να ζεις? Δεν ξέρω. Στη δουλειά σου αρέσει? Normal. Τι νιώθεις? Είσαι χαρούμενος ή δεν σου αρέσει? Εντάξει, πάω, δουλεύω. Δηλαδή, αυτό πρέπει να βρείτε αυτό που σας αρέσει και αυτό που δεν σας αρέσει. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί πολλοί κόσμος δεν έχει αυτό το συναίσθημα του θέλω να κάνω κάτι για να αποφύγω κάτι ή θέλω να κάνω κάτι για να πετύχω κάτι. Ωραία. Και πάμε στο 9ο πριν το 10ο. Πρέπει, παιδιά, να αρχίσετε να εξασκείτε όλα τα πιο πάνω που είπαμε. Πώς το κάνεις αυτό? Πιάσε μια μπόλα, γράψε τα αυτά τα σημεία που σου είπα σαν ένα κουτάκι checklist και πες ότι θα εξασκούμε καθημερινά στο να κάνω όσα πιο πολλά μπορώ. Να το πω διαφορετικά. Θα υπάρξουν φορές που ίσως να μην μπορεί να κάνεις όλα και είναι ανθρώπινο. Προσπάθησε όμως να κάνεις τουλάχιστον πάνω από 50%. Γιατί όλο αυτό θα σας βοηθήσει να είσαστε συνεπείς. Δεν είμαστε τέλειοι, όμως προσπαθούμε για να γίνουμε καλύτεροι. Αυτό έχει σημασία. Άρα το πώς να αναπτύξεις την πειθαρχία σου πρέπει πρακτικά να αρχίσεις να εφαρμόσεις αυτά που είπα. Αν δεν το κάνεις, απλά θα είναι μια μέρα που θα πεις δεν βαριέσαι, αύριο πάλι. Και κλείνοντας το σημερινό μας εκπαιδευτικό, παιδιά, νούμερο 10. Πρέπει να επιβραβεύετε τον εαυτό σας. Γιορτάστε τις επιτυχίες σας. Τι σημαίνει με αυτό? Ότι δεν περιμένω πότε θα πετύχω, ξέρω εγώ, το στόχο μου, τον μεγαλύτερο μου στόχο για να επιβραβεύσω τον εαυτό μου. Μπορεί να επιβραβεύσεις τον εαυτό σου όταν κάνεις ένα πολύ μικρότερο στόχο. Για παράδειγμα, έχεις ένα στόχο, ξέρω εγώ, είσαι επιχειρηματίας και θες να κλείσεις, ξέρω εγώ, 10 πελάτες. Αν ο στόχος σου, για παράδειγμα, είναι να πεις ότι θα κάνω ένα πελάτη τη βδομάδα ή ένα πελάτη, ξέρω εγώ, κάθε μέρα, μόλις κάνεις τον ένα πελάτη σου τη μέρα, αυτό θεωρείται μια μικρή νίκη. Εντάξει, δεν σου παραπάς τα μπουζούκια να φας όλα σου τα λεφτά, αλλά το πιο σημαντικό κομμάτι είναι να κάνεις κάτι που σε χαροποιεί, κάτι που σου αρέσει, κάτι που σε γεμίζει. Δηλαδή, ξέρεις, να πεις ότι σήμερα θα κάνω κάτι, θα πάω μια βόλτα, θα βγω έξω για το λόγο του ότι έχω καταφέρει να κλείσω αυτόν τον ένα τέλος πάντων πελάτη που ήθελα, ή να πιάσω ένα trade ή να κάνω το διάβασμά μου. Πρέπει να επιβραβεύετε τον εαυτό σας. Έχεις πιάσει όμως τον τελικό σου στόχο, εκεί βγες, γιόρτασε το, κάνει ό,τι γουστάρεις. Αλλά είναι πολύ σημαντικό όλο αυτό να νιώθετε και όμορφα με τη διαδικασία. Γιατί αν θες εσύ να πετύχεις, δεν πρέπει να περιμένεις να γιορτάσεις όταν θα φτάσεις στον τελικό σου στόχο. Διασκέδασε το, γιόρτασε το στην πορεία, αλλά πρέπει κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα να ξέρεις ποιος είναι ο στόχος σου. Είναι τα βήματα, τα πρώτα δύο, τον ένα και το δύο που είπαμε. Πρέπει να ξέρεις ακριβώς πώς να το γιορτάσεις για να νιώσεις και εσύ καλύτερα ότι έχεις πετύχει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό live. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα άτομα που ήταν σήμερα μαζί μας. Οτιδήποτε, παιδιά, κάντε ένα follow, κάντε ένα subscribe, γιατί βοηθά πάρα πολύ τον αλγόριθμο για τα μαθήματα, για τα live μας. Αυτό το βίντεο θα το ανεβάσω και θα το βρείτε και στο TikTok και μέσα στο YouTube. Άρα όσοι θέλετε μπορείτε να το δείτε επανάληψη για να πιάνετε τα notes σας. Μέχρι τότε, παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα σε όλους. Ο Θεός μαζί σας. Θα τα πούμε εμείς στο επόμενο μας live. Καλή συνέχεια σε όλους. Bye bye.